έκανα νέο βίντεο. Sorry γι' αυτό. Πλέον δούλευω ένα νέο project καλοκαιρινό. Τέλος πάντων, τελευταία γίνεται ένας χαμός με το Κονίλο και τα τραγούδια του. Σήμερα στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε tier list με τα κομμάτια του. Θα τα ακούσουμε και θα κάνουμε tier list. Κάντε ένα like στο βίντεο, μια εγγραφή και πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχή έχουμε το μπλε του Χουγιόλτε. Έχω και φίλοι μου πετυχημένοι και κοπές στη γυδιά. Ξεσμό Winnie, λένε το νου σου αλλάζει φίμιλια. Δεν έχουν ιδέα μουσικίνια. Τεσλάρες, Mercedes. Παραναβαρινό, τρώω αστακό. Παίρνουμε επίσης, κάνουμε χαμό. Όλα μου τα όνειρα και στόχους επληρώνω. Ακούσαμε αρκετό νομίζω και θα το βαθμολογήσω, θα το βάλω σε αυτή τη βαθμολογία. Αυτό το τραγούδι, όποιος το κάνει shade, ζηλεύει το Κονίλο. Πάμε να ακούσουμε τώρα το δεύτερο του κομμάτι, το οποίο δεν είναι το δεύτερο, απλά το έβαλα δεύτερο στη λίστα. Το οποίο είναι το εσύ. Εγώ. Εσύ. Ναι ρε μπρο, εγώ τι? Εσύ. Πάμε. Εσύ. Ο θείος σου κι εσύ. A few moments later. Ακούγεται. Απλά εμένα δεν μου αρέσει, ας πούμε, πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο, παιδιά, το οποίο είναι το Κούναμε. Ωραία. Μέσα στο πάρτι. Κρατάει μια γάτα ο Κονίλο. Μέσα στο πάρτι, σαν βρεγμένη γάτη. Όταν το κουνάμε, γίνονται όλα στάχτη. Ό,τι βλέπω μοιάζει με μοντέλο. Άξι, έχω τρελαθεί. Απόψε θα την πάω βόλτα. Κι εγώ με φουντώνει φλόγα. Καλό, φίλε. Καλό. Πολύ καλό. Αλλά δεν είναι τέλειο. Κοίτα, είναι καλό, αλλά δεν είναι τέλειο. Και ποτάκι αρρωσταίνω. Φέτος δεν έχει φρένο. Βάλω στόχο, το έχω κάνει μπρο. 200 καπατζίρο, απ' τα Κονίλο Talks. Τους έδωσα το blueprint, όραμα τη γράφουν. 200 κάπα ζήρο από το Κονίλο Talks. Τα ποτά είναι μπόμπα, δίπλα μου κουκλάρες, σαν τη Χριστίνα Μπόμπα. Φέτος Δεν έχει φρένο. Όλα τα καταφέρνω. Ποτήρι μου γέμισε. Αυτό το κομμάτι, κατά τη γνώμη μου, είναι αυτό το τραγούδι. Όπα, ξέχασα να βάλω το τόρεμπρο. Αυτό το τραγούδι, όποιος το κάνει shade, ζηλεύει το Κονίλο.